Γεια σας αγαπημένοι μου, γεια σας από το μετερίζει της ενεργείας. Επιτέλους τελείωσε αυτό το project που με ταλαιπωρούσε τόσο καιρό. Τώρα με ταλαιπωρεί μόνο ένα μικρό κρύωμα που μου άφησε και μια παρελκόμενη γμωρίτιδα, την οποία μπορεί και να ακούτε στη φωνή μου, γιατί έχει βουλώσει το είναι μου γενικά. Αλλά οκ, θα το αντιμετωπίσουμε. Το ότι τελείωσα αυτή την κολοδουλειά σημαίνει ότι δεν ηχογραφώ πια Σάββατο. Δεν χρειάζεται να ηχογραφώ 5 μέρες πριν βγει το επεισόδιο. Αυτή τη στιγμή είναι Τρίτη. Είναι πάρα πολύ καλά. Δεδομένου ότι κάνω και την επεξεργασία μόνος μου, είναι φανταστικά το Τρίτη. Νομίζω θα το διατηρήσω όσο μπορώ. Και το προηγούμενο τετραήμερο, που για εσάς είναι εντάξει, είναι εξαήμερο, οκ, είναι εβδομάδα σχεδόν. Αλλά τις προηγούμενες μέρες με απασχόλησαν πάρα πολύ 3 θέματα. Το ένα είχε να κάνει με τη Eurovision, ναι, με απασχόλησε. Το άλλο είχε να κάνει με τα Όσκαρ, ναι, με ψιλοαπασχόλησαν και αυτά. Και το άλλο είχε να κάνει με τη Θεσσαλονίκη και το πόσο δεν θέλω να πάω σε αυτή την πόλη, δυστυχώς, με 2 πράγματα που έχουν γίνει σερί. Πάμε να τα συζητήσουμε. Λέω να ξεκινήσω το πρώτο κομμάτι του επεισοδίου με το πιο light από όλα, που είναι η Eurovision, την οποία Eurovision εγώ δεν έβλεπα για πολλά χρόνια. Την έβλεπα δηλαδή μέχρι ας πούμε το 2006, κάπου εκεί. Μετά βαρέθηκα πάρα πολύ για πάρα πολλά χρόνια και δεν την παρακολουθούσα καθόλου. Και κάπου το 2018, δεν θυμάμαι πώς, αλλά ξανά άρχισα να βλέπω. Και το βλέπω κάθε χρόνο. Και ψιλοπαρατηρώ, άμα η περίοδος που πέφτει η Eurovision είναι και περίοδος που δεν δουλεύω παράλληλα, κάπως παθαίνω και μια μικρή αιμονίτσα με τη χαζομάρα όλου αυτού του πράγματος και με το. Κάπως μ' αρέσει, ρε παιδί μου, να ασχολούμαι, να διαβάζω, να βλέπω και αυτά. Και άλλων χωρών τα κομμάτια. Και κάπως καταλήγω τα τελευταία χρόνια όντως να φτάνει η βραδιά του Eurovision και κάπως να έχω μια οικειότητα με τα κομμάτια γενικότερα. Το οποίο από τη μία είναι λίγο. Εντάξει, είναι λίγο. Ντρέπομαι λίγο, αλλά απ' την άλλη, τι να σας πω, περνάω καλά γενικά με όλη με το κέφι αυτό. Οπότε τώρα που τελείωσε το προτζεκτάκι αυτό που ήμουνα, ήταν ένα πάρα πολύ καλό timing για να βγει το κομμάτι της Μαρίνα Σάτι. Την οποία Μαρίνα Σάτι, εγώ όπως είχα πει και στο πρώτο, δεύτερο επεισόδιο, δεν θυμάμαι, γενικά δεν την είχα πολύ ακούσει μέχρι την πρωτοχρονιά. Την πρωτοχρονιά που είχα περάσει μαζί της ένα βράδυ στην ΕΡΤ, που τότε ήμουνα με κορονοϊό, κάπως λίγο μου είχε κινήσει το ενδιαφέρον και την έψαξα λίγο παραπάνω και μπορώ να πω ότι μέσα σε ένα τρίμηνο, όπως έχει περάσει, ούτε καν δίμηνο, κάπως έχω αποκτήσει οικειότητα και με τη δικιά της τη δουλειά. Γενικά, δηλαδή έχω ακούσει το δίσκο της, μου αρέσουν κάποια κομμάτια της πολύ. Κάπως την έχω εκτιμήσει. Δεν της είχα δώσει την απαιτούμενη προσοχή τα τελευταία χρόνια. Ήξερα μόνο τα πολύ βασικά, ρε παιδί μου. Μου πιμάντησα μπουρμπούρου. Οπότε φτάσαμε την Πέμπτη που πέρασε, την προηγούμενη Πέμπτη, δηλαδή πριν από μια εβδομάδα για σας, να βγει και το κομμάτι που θα μας εκπροσωπήσει στη Eurovision μπουρμπούρου. Και έγινε πολύ ντόρος, που εντάξει, αυτό αν μη τι άλλο, ξέρει να το κάνει η κοπέλα κάπως. Ξέρει να δημιουργεί ντόρο. Με ένα μουσικό είδος που είναι λίγο πολλά πράγματα μαζί, που δεν είναι και πολύ εύκολο στο άκουσμα να γίνει τόσο mainstream, τέλος πάντων. Αλλά κάπως το καταφέρνει πάντα να προκαλεί έτσι το ενδιαφέρον. Τώρα το κομμάτι, αρχικά αν με ρωτάτε αν θα το βάλω σε όλες τις μουσικές του επεισοδίου, ναι, θα μπει το τα σε όλες τις μουσικές του επεισοδίου, γιατί έτσι. Το κομμάτι την πρώτη φορά που το άκουσα μου φάνηκε λίγο. Κάπως αισθάνθηκα περίεργα. Και μάλιστα την επόμενη μέρα, ξέρω εγώ, που πρόλαβα να τα ακούσω, γιατί τότε δούλευα ακόμα, έχουμε ένα group chat, εγώ, η αδερφή μου και η φίλη μας η Ναταλία, και κάπως ρωτάγανε πώς σας φάνηκε και αυτά, και εγώ το περιέγραψα ως η μαλακία της Σάτι γαμάει. Και είναι αυτό που πιστεύω ακόμα, απλά πλέον το έχω συνηθίσει, γιατί το έχω ακούσει αρκετές φορές πια, λόγω πολύ ελεύθερου χρόνου. Δηλαδή έχω κάτσει να δω και reaction videos και τέτοια που έχουν πλάκα
κάποιες φορές. Το κομμάτι είναι μια μαλακία, δεν θα το έβαζα να το ακούσω τύπου σπίτι μου, εκτός Eurovision, γιατί τώρα το ακούω, αλλά κατά κάποιο τρόπο αυτό που έχει κάνει η κοπέλα γαμάει. Δηλαδή έχει κάνει ένα τόσο kitsch πράγμα, τόσο πολύπλευρο όμως ταυτόχρονα. Και αυτό που με τρελαίνει με τη Σάτι είναι ότι κάνει συχνά πράγματα στο όριο του cringe, αλλά έχει δουλειά της τόσο χιούμορ που δεν μπορείς να την κοροϊδέψεις. Έχει ένα πολύ ωραίο χιούμορ και μια πολύ φαν ατμόσφαιρα σε ό,τι κάνει. Στα περισσότερα τέλος πάντων. Και ενώ θα περίμενε κανείς, ξέρω εγώ, με όλη την προσοχή που έχει πάρει και λίγο με το ότι ρε παιδί μου είναι και λίγο της στέγης γραμμάτων και τεχνών, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Είναι μέσα σε ένα κύκλο λίγο ανθρώπων. Δεν φαίνεται να παίρνει τον εαυτό του στα σοβαρά. Και δεν εννοώ ότι δεν είναι σοβαρή στη δουλειά της, αλλά κάπως είναι ανοιχτή στο φαν. Το κινητό μου χτύπησε. Συγγνώμη. Και το κομμάτι της Eurovision αυτό, το Ζάρι, είναι η επιτομή, ρε παιδί μου, της προσέγγισης αυτής, του φαν. Είναι πολύ φαν. Είναι πάρα πολύ φαν. Για μένα είναι ξεκάθαρα ένα τραγούδι για το gentrification, ας πούμε, και πάει μαζί και με το βίντεο κλιπ. Τώρα έχουν ακουστεί μυριάδες απόψεις για το κομμάτι αυτό. Από το ότι είναι ένας αχταρμάς, μια βλακία, τα ξέρετε, τα έχετε ακούσει αν έχετε ασχοληθεί λιγάκι. Έχω συνείδηση ότι δεν έχει ασχοληθεί όλος ο κόσμος στο βαθμό που έχω ασχοληθεί εγώ αυτή τη στιγμή. Αλλά anyway, υπάρχουν όλες οι απόψεις από το ότι είναι μια μαλακία και μισή, μια ντροπή για τη χώρα και τέτοια, που σιγά ρε παιδιά, μέχρι ότι αυτό είναι τώρα όλο, είναι τόσο σπουδαγμένο όλο αυτό και έχει τέτοιο υπόβαθρο μουσικό από κάτω που δεν το καταλαβαίνετε, γιατί είναι πολύ καλό για να το πιάσετε εσείς άμαθοι, αδαείς, άχρηστοι. Υπάρχει φυσικά και η προσέγγιση ότι δεν αρέσει το κομμάτι στους Έλληνες γιατί τους καθρεφτίζει την κουλτούρα τους ουσιαστικά και το ότι είναι Βαλκάνοι όσο και αν θέλουν να το παίξουν Ευρωπαίοι και τέτοια. Εγώ θα πω ότι μου κάνει πολύ εντύπωση που το κομμάτι αυτό πέρασε επί Λίνας Μενδώνη και επί Νέας Δημοκρατίας. Κάπως άσχετα αν το κάνει θελημένα ή όχι το κομμάτι, που πιστεύω δεν το κάνει θελημένα, αλλά ρίχνει λίγο μια μούτζα σε αυτό το 41%. Θα το πω. Μετά διάβασα από ένα Facebook friend, ισχυριζόταν σε ένα post του ότι το κομμάτι κοπιάρει ένα κομμάτι που έχει μια χαρακτηριστική επανάληψη. Το κομμάτι λέγεται From Gaza with Love του San Levan, που εκεί επαναλαμβάνεται το πα, όχι το τα. Αλλά αν όντως αυτό έχει γίνει επί τούτου και είναι άλλο ένα subliminal message, ας πούμε, μέσα στο κομμάτι υπέρ της Παλαιστίνης, εγώ θα τρελαθώ. Δεν μπορώ να μην πω για την Εύη Δρούτσα, την μεγάλη στιχουργό που έχει γράψει ένα κομμάτι που λέγεται τα, που παιδιά αλήθεια δεν το ήξερα. Αλλά υποτίθεται ότι είναι τεράστια επιτυχία και υποτίθεται ότι η Σάτι το αντέγραψε, ότι δεν πάμε καλά. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι αυτό το πράγμα έγινε έστω και για 15 λεπτά θέμα, ότι κάποιος έκλεψε την επανάληψη, την τριπλή επανάληψη του δίφθογκου, δεν είναι καν δίφθογκος, και αυτό είναι τώρα κάτι το οποίο πρέπει να συζητηθεί. Μαλάκα, δεν το πιστεύω ότι ζούμε σε αυτή τη χώρα, αλλά μετά το γύρισε, είπε κάποια στιγμή ρε παιδί μου ότι τώρα κι εγώ περνάω τα δικά μου και είπα μια βλακεία. Κυρία Δρούτσα. Πάντως σε όλο αυτό το μεγάλο αριστούργημα είναι το βίντεο κλιπ, το οποίο σου παίρνει λίγο να το συνηθίσεις, αλλά εντάξει, είναι φοβερό. Δηλαδή όλο αυτό το χάος είναι πραγματικά το χάος της Γιαλάντας, πραγματικά όμως. Δηλαδή διάβασα και από έναν πολύ αξιότιμο διευθυντή φωτογραφία στο Facebook ότι καλά, χρειαζόταν να φέρουμε σκηνοθέτη από την Αυστραλία για να κάνει αυτό το βίντεο κλιπ. Εγώ θα πω πως ναι, χρειαζόταν να φέρουμε σκηνοθέτη από την Αυστραλία για να κάνει αυτό το κλιπ. Δεν θα το έκανε Έλληνας για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι ο Έλληνας σκηνοθέτης
μάλλον θα το θεωρούσε πάρα πολύ ευτελές όλο αυτό. Και ο δεύτερος είναι ότι ένας ξένος σκηνοθέτης δεν έχει ιδέα πώς είναι η Αθήνα. Τη βλέπει με πάρα πολύ καθαρό μάτι, τη βλέπει με το μάτι του τουρίστα. Γενικά θεωρώ πάρα πολύ εύστοχη επιλογή και την επιλογή του σκηνοθέτη να είναι κάποιος ξένος και την όλη προσέγγιση στο κλιπ, το οποίο είναι επίσης πάρα πολύ αστείο. Πάρα πολύ. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ, αλλά έχει κάποια κομμάτια που είναι πραγματικά αστεία και φαν και απενεχοποιημένα, ρε παιδί μου. Φαν. Εδώ θα πω ότι παρατήρησα και κάτι που μπορεί να είναι ακόμα ένα subliminal message κάπως, ότι άμα πάτε στο 1.48-1.49, εκεί που έχει ένα γενικό του ηρωδίου και χορεύει η Σάτι, περνάει ένα κεφάλι που είναι βασικά ένα πολύ το top του κεφαλιού, ρε παιδί μου, ενός ανθρώπου, το οποίο εμφανίζεται από το πουθενά στα αριστερά της Σάτι, εκεί που είναι το πάτωμα. Αυτό τώρα να μην σας αναλύσω γιατί έχει γίνει. Όσοι έχετε ασχοληθεί λίγο με μοντάζ, εφέ και αυτά, καταλαβαίνετε ακριβώς τι έχει γίνει. Και είναι κάτι που μου έχει συμβεί και εμένα, το να χάσω μια μάσκα, ας πούμε, και να εμφανιστεί κάτι ξαφνικά από το πουθενά. Αλλά πραγματικά πιστεύω ότι το έχουν κάνει επίτηδες. Το έχουν αφήσει έτσι είναι άλλο ένα subliminal message, να σου χτυπήσει υποσυνείδητα ότι κοίτα ρε παιδί μου, στην Ελλάδα τα κάνουμε όλα πρόχειρα. Και τέλος πάντων, δεν ξέρω από όλα αυτά που έχω πει τι ακριβώς πιστεύω. Ενώ τελικά πιστεύω ότι μάλλον καθόμαστε και παραναλύουμε ένα κομμάτι που είναι απλά φαν μέσα στο χάος του. Δεν χρειάζεται να έχει ούτε κάποιο μήνυμα από κάτω, ούτε κάποιο νόημα ιδιαίτερο. Πάει στη Eurovision. Στη Eurovision πάνε τα κομμάτια για να περάσει ο κόσμος καλά. Δεν είναι κάτι παραπάνω, ρε παιδιά. Ενίοτε μπορεί να βγει και κανένα καλύτερο κομμάτι. Αλλά, μην τρελαινόμαστε. Είναι κουτάκι για την Eurovision, είναι ό,τι πρέπει και νομίζω ότι θα βγει και πολύ ωραίο στη σκηνή όλο αυτό. Και νιώθω ότι θα πάμε και καλά. Ως χώρα. Κατά τα άλλα, καλή επιτυχία Ελλάδα. Right where you are, you're sitting in an electrical matrix of energy beyond belief, or most human conception. You'd be surprised to know how much knowledge and communication can be carried in its waves. Την Κυριακή που μας πέρασε δόθηκαν και τα βραβεία Όσκαρ για το 2024. Είχα την τύχη και την ευτυχία να μπορώ να ξενυχτήσω Κυριακή βράδυ για να τα δω. Τα είδα κάπως έτσι. Ήμουνα μπροστά στον υπολογιστή μου, είχα βρει ένα πειρατικό link που έκανε αναμετάδοση το ABC. Δεν έχω Κοσμοτέ TV, οπότε δεν μπορούσα να τα δω νόμιμα, τα είδα τελείως παράνομα, το παραδέχομαι. Ήμουνα εγώ μόνος μου μπροστά στον υπολογιστή. Ήταν η φίλη μου η Αναστασία από το Βερολίνο που ανταλλάζαμε πράγματα στο Messenger και ήταν και ο Γιάννης, ένας ακροατής αυτού του podcast, που τέλος πάντων τον ξέρω και μέσω της δουλειάς. Και εμείς οι τρεις, χωρίς να γνωρίζει η Αναστασία το Γιάννη όμως, ήμασταν λίγο σαν παρέα, αλλά παρέα μόνο για μένα, γιατί η Αναστασία με το Γιάννη δεν μιλήσανε ποτέ, ούτε που ξέρανε ότι μιλάω και με την Αναστασία και με το Γιάννη, αλλά εγώ βολεύτηκα, μια χαρά. Ήταν λίγο περίεργο έτσι όπως τα είδα τα Όσκαρ φέτος, που έχω να τα δω και χρόνια, η αλήθεια είναι, σε real time. Αλλά τα είδα. Τα Όσκαρ τα φετινά τα περιμέναμε όλοι με τρελή εθνική υπερηφάνεια, γιατί περιμέναμε τον Γιώργο να τους πάρει τα σόβρακα. Δεν τους τα πήρε. Βέβαια, εντάξει, το Poor Things ήταν η δεύτερη πιο βραβευμένη ταινία της βραδιάς. Ο Νόλαν προφανώς και τα σάρωσε, κάποια δικαίως, κάποια κατ' εμέ. Πήρε και ο Γιώργαρος 4. Σίγουρα ένα highlight, όχι της βραδιάς, αλλά ένα δικό μου highlight που το έχω δημιουργήσει εγώ, είναι οι λόγοι που βγάζουν οι πρωταγωνίστριες του Λάνθιμου στα Όσκαρ. Δηλαδή η Emma Stone, που εγώ την αγαπάω και πάρα πολύ, είχε πάρα πολύ πλάκα. Θυμηθείτε λίγο την Olivia Colman που είχε βραβευτεί με το The Favourite, πόσο αστεία ήτανε. Και γενικά νομίζω ότι ο Λάνθιμος καθιερώνεται πια σαν ένας σκηνοθέτης ηθοποιών και λογικά θα θέλει όλος ο κόσμος να δουλέψει μαζί του μετά από αυτό. Πολύ δικαίως πήρε το μακιγιάζ και τα μαλλιά, ευτυχώς. Πολύ δικαίως πήρε το production design, τη σκηνογραφία, ας πούμε σκηνογραφία. Το οποίο εγώ θα βλέπα να μοιραστεί και με την Barbie, γιατί και εκεί έχει γίνει καταπληκτική δουλειά και μάλιστα έχει προκύψει και ένα πάρα πολύ αστείο νέο από όλο αυτό, ότι υπήρχε παγκόσμια έλλειψη στο ροζ χρώμα λόγω της Barbie. Δηλαδή αυτό από μόνο του ήταν για Όσκαρ, ρε παιδί μου, αλλά
Την Barbie γενικά τη χέσανε. Ενώ άνοιξε με το κομμάτι της Dua Lipa η βραδιά και έκλεισε με το ίδιο κομμάτι, τελικά πήρε βραβείο η Billie Eilish για το άλλο κομμάτι από την Barbie. Και τα δύο κομμάτια πάρα πολύ ωραία. Εγώ θα το έδινα στην Dua Lipa. Αλήθεια, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό και πολύ ξεσηκωτικό και θα έπρεπε τουλάχιστον να είναι υποψήφιο, αλλά anyway, εντάξει, Ακαδημία, δεν πειράζει. Το ακούω και για την Billie Eilish πάντως, που είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Πιο οσκαρικό, το καταλαβαίνω. Επίσης, το καλύτερης ταινίας θα έπρεπε να δοθεί κατ' εμέ από κοινού στο Oppenheimer και στην Barbie, να δοθεί στο Barbenheimer, γιατί αυτό που έγινε το καλοκαίρι ήταν ένα φαινόμενο στην ιστορία την πρόσφατη του σινεμά, και ήταν και οι δύο, ρε παιδί μου, ήταν δύο ταινίες που έβγαλαν το σινεμά από μια πάρα πολύ δύσκολη θέση. Δηλαδή εκεί που έλεγες ότι μάλλον ξαφανίζεται σιγά σιγά, βγήκαν αυτές οι δύο ταινίες ταυτόχρονα και κάνανε χαμούλη, ρε παιδί μου. Αλλά όπως σας είχα πει και στο άλλο επεισόδιο που όταν είχα δει το Oppenheimer, εντάξει, το Oppenheimer είναι πιο σημαντική ταινία από την Barbie. Το δίνω. Στο Όσκαρ φωτογραφίας είχαμε πάλι αυτή τη μανία. Μας είπε ο Χοίτεφαν Χοιτέμα, που είναι ο φωτογράφος του Oppenheimer που πήρε το βραβείο, να δοκιμάσουμε, λέει, οι νέοι κινηματογραφιστές να τραβήξουμε σε ένα ωραίο πράγμα καινούριο που λέγεται film. Την έχω ξαναπεί την άποψή μου για το film. Πολύ ωραίο είναι, αλλά ξεκολλήστε, δεν είναι καθόλου εκεί το θέμα. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο το film. Και όντως με το που τραβάς σε film, ρε παιδί μου, όλα γίνονται καλύτερα. Αλλά το σινεμά δεν είναι μόνο εικόνα, ρε, είναι και ιστορίες και δεν ξέρω, ξεκολλήστε λίγο με το film. Δεν μπορώ άλλο να ακούω για το film. Γαμάει το film, αλλά οκ. Και είναι διπλά εκνευριστικό να το ακούς από ανθρώπους οι οποίοι έχουν όσο περισσότερα μέσα γίνεται στη διάθεσή τους, που εδώ, ξέρω εγώ, για να βρεις film πρέπει να κάνεις μια ολόκληρη διαδικασία για το άντε το τραβάς, άντε να το εμφανίσεις κάπου, που από ό,τι ξέρω δηλαδή κάποιοι γνωστοί μου που έχουν γυρίσει με film το στέλνουν στο εξωτερικό για να το εμφανίσουν. Είναι μια διαδικασία αυτό το πράγμα που δεν έχουμε όλοι τα μέσα να το χρησιμοποιήσουμε. Σταματήστε με το film πια. Θα κάνουμε ταινίες με ό,τι μπορούμε. Τέλος πάντων, το σταματάω αυτό το πραγματάκι. Εν τω μεταξύ είναι άσχετο, το οποίο μάλλον δεν αφορά κανέναν, αλλά θέλω να το πω γιατί podcast μου είναι, το έχω ξαναπεί, ό,τι θέλω λέω. Η Jennifer Lane που πήρε το Oscar Montage για το Oppenheimer, ανακάλυψα τώρα, γιατί εγώ δεν την ήξερα και γενικά δεν δίνουμε και πολύ σημασία στους μη ηθοποιούς, μη σκηνοθέτες, δυστυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι. Αλλά ανακάλυψα ότι έχει μοντάρει όλες τις ταινίες του αγαπημένου μου Noah Baumbach που μου αρέσουν και κάπως ξεκίνησε την καριέρα της με αυτόν, οπότε της το δίνω και αυτινής, όχι τόσο για το μοντάζ του Oppenheimer, όσο για τις δουλίτες που έχει κάνει που δεν τις ξέρει κανείς και τις ξέρω εγώ και τις έχω διασκεδάσει πάρα πολύ. Χάρηκα για αυτήν, χάρηκα λίγο ετεροχρονισμένα, γιατί αφού πήρε το βραβείο έψαξα να δω τι άλλο έχει κάνει και είδα. Πάρα πολύ χάρηκα όμως, μετά από μια ώρα. Το άλλο highlight της βραδιάς ήταν φυσικά ο Jonathan Glazer, που πήρε το Oscar ξενόγλωσσης ταινίας, νομίζω κάπως αλλιώς λέγεται πια, international ταινίας τέλος πάντων, ο οποίος ήταν πολύ σοβαρός, μετρημένος και αυτά, και τα είπε τόσο ωραία σε τόσο σύντομο χρόνο, σε μια βραδιά που κανείς δεν είχε ασχοληθεί με την Παλαιστίνη, και ενώ έξω από το Dolby Theater γινόταν της πουτάνας από διαδηλωτές, κανείς δεν ασχολήθηκε με το θέμα της Παλαιστίνης, μόνο αυτός, ο οποίος αλίμονο με την ταινία που είχε κάνει να μην ασχολιότανε. Αλλά τα είπε τόσο ωραία, εντωμεταξύ και αυτός είπε, ρε παιδί μου, κάτι το οποίο παραφράστηκε πάρα πολύ άσχημα και βρέθηκε αυτός τώρα να του ζητείτε να δικαιολογηθεί, γιατί παραφράστηκε αυτό που είπε ως ότι εγώ απαρνούμαι την εβραϊκότητά μου, ενώ ο τύπος είπε πολύ ωραία και πάρα πολύ ξεκάθαρα ότι αρνούμε να χρησιμοποιεί μια κατοχική κυβέρνηση την εβραϊκότητα και το ολοκαύτωμα για να κάνει εγκλήματα και να σκοτώνει αθώους ανθρώπους. Και στη φράση αυτή βάλε μέσα και τα θύματα της Χαμάς τον Οκτώβρη και τα θύματα στη Γάζα, και όλο αυτό δεν ήταν ένα ότι είμαι είτε από εδώ είτε από εκεί, ήταν ένα πράγμα ότι σταματήστε να είστε απάνθρωποι όλοι. Βρήκα καταπληκτικό το λόγο του και τόσο όσο. Ήταν φανταστικός. Και το άλλο πιο χαριτωμένο highlight ήταν αυτός ο σκύλος από την ανατομία μιας πτώσης,
Ο Μέση, που ρε παιδί μου, τι iconic πλάσμα είναι αυτό. Το βάλανε χειροκροτήσει. Αλλά εγώ εκεί που πέθανε είναι ότι τελειώνει η βραδιά και το πρώτο τελευταίο πλάνο, ρε παιδί μου, της όλης τελετής, της μετάδοσης, είναι ο Μέση να κατουράει το αστέρι του Matt Damon στο Walk of Fame εκεί στο Λος Άντζελες. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Και αυτό το σκυλάκι θέλω να το γνωρίσω. Και τώρα θα περάσουμε στα ντροπιαστικά γεγονότα της εβδομάδας, τα οποία έγιναν πολύ πυκνά με απόσταση τύπου 2 ημερών και τα 2 στη Θεσσαλονίκη. Την οποία Θεσσαλονίκη πραγματικά δεν φταίνε τίποτα οι άνθρωποι της Θεσσαλονίκης γενικότερα, αλλά μαλάκα μετά από αυτά που έχουν γίνει δεν θέλω να πάω για 8 εκατομμύρια χρόνια σε αυτόν τον τόπο. Που πραγματικά δεν φταίνε όλοι οι άνθρωποι, δεν είναι όλοι Θεσσαλονίκης για τον Μπούτσο, αλλά κάμια 300-400 άτομα είναι για τον Μπούτσο ρε μαλάκα. Προφανώς και αναφέρομαι το πρώτο γεγονός, θα το έχετε ακούσει, έχει να κάνει με την επίθεση από έναν όχλο σε 2 παιδιά τρανς, queer, δεν κατάλαβα, σε 2 παιδιά που δεν είναι ρε παιδί με αυτό το ετεροκανονικό που θεωρεί η κοινωνία normal, που ήταν κάπως διαφορετικά, κάπως κουλά, κάπως περίεργα, κάπως. Τα οποία είχαν βγει μια βόλτα στην Αριστοτέλους και ξαφνικά βλέπεις σε βίντεο μια 200 άτομα να έρχονται κατά πάνω τους. Που δεν ξέρω, ήταν 200, ήταν 100 και 50 να ήταν. Δεν ήταν κάτω από 50 σίγουρα. Και να τους βρίζουνε και να τους απειλούνε και τα παιδιά πραγματικά δεν ξέρω τι σθένος είχαν εκείνη την ώρα. Εγώ θα είχα τρέξει, θα είχα γίνει κεντέρης. Τα παιδιά περπατούσαν προφανώς, κοιτούσαν πίσω τους, αλλά δεν το χωράει το μυαλό μου τι σθένος είχαν εκείνη την ώρα να μην στυλώσουν τα πόδια ρε παιδί μου, να πούνε ότι μέχρι εδώ είμαι, πέθανα τώρα, πάει. Διάβασα μετά ότι μπήκαν σε ένα κατάστημα και προστατεύτηκαν έτσι. Αλλά ρε εσύ, τι ντροπή. Τι ντροπή είναι αυτό το πράγμα. Και τα περισσότερα από αυτούς τους παπάρες που επιτέθηκαν ήταν και ανήλικα. Τι ντροπή είναι αυτή. Τι φασιστοποίηση είναι αυτή της κοινωνίας, δηλαδή. Δεν καταλαβαίνω. Εν τω μεταξύ, ψάχνοντας λίγο το θέμα, βρέθηκα στη σελίδα στο TikTok του ενός από τα 2 παιδιά που δέχτηκαν την επίθεση. Το παιδί αυτό, επίσης, βρήκα ένα βίντεο που έλεγε ρε παιδί μου, ουσιαστικά έκανε κάλεσμα για την συγκέντρωση που θα γινόταν την επομένη, σαν συγκέντρωση διαμαρτυρίας για όλη αυτή την ομοτρανς κουιρο-ΛΟΑΤΚΙ φοβία. Και ρε εσείς, τα περισσότερα σχόλια δίπλα από το βίντεο, εντάξει, ήταν κάποια που ήταν υποστηρικτικά και μάλιστα, πώς να σου πω, εμένα μου αρέσει πολύ να βλέπω ότι ο άλλος δηλώνει straight αγόρι και λέει είμαστε μαζί σας. Είναι πολύ ωραίο και υπήρχαν τέτοια σχόλια. Αλλά τα περισσότερα σχόλια, παιδιά, ήταν σε φάση πώς μιλάς έτσι και έτσι που μιλάς χάνεις το δίκιο σου. Που το παιδί μιλάει λίγο περίεργα, βάζει και πολλά αγγλικά και τέτοια. Τι σημασία έχει ρε μαλάκες πώς μιλάει. Δηλαδή επειδή μιλάει περίεργα, που μας φαίνεται εμάς περίεργα γιατί είμαστε και λίγο boomers πια, νομίζω η νεολαία έτσι μιλάει πια. Όχι όλοι, αλλά τέλος πάντων είναι λίγο, πώς να σου πω, και στο και κάτω έτσι μιλούσαν τα παιδιά. Αλλά ρε παιδί μου, τι τροπή. Κάθισε ο άλλος και του έγραψε ότι έτσι όπως μιλάς χάνεις το δίκιο σου. Δηλαδή του άξιζε η επίθεση επειδή μιλάει περίεργα και επειδή ντύνεται περίεργα. Θα μου πεις τώρα τι ρωτάς και στα αυτονόητα. Ναι, γι' αυτό θεωρούν κάποιοι ότι του άξιζε η επίθεση. Αλλά ρε εσείς, δεν το χωράει το μυαλό μου ότι κάνουμε πογκρόμ, ας πούμε, σε ανθρώπους που μιλάνε περίεργα και φοράνε τα κούνια ενώ έχουν πουλάκι. Τι σας νοιάζει ρε φίλε. Τι ακριβώς από τη ζωή σας απειλούν αυτά τα παιδιά. Και πάμε πάλι στα αυτονόητα. Αν είναι αισθητικό το θέμα και σας χαλάει την αισθητική, μην τα κοιτάτε. Δεν πειράζει, μην τα κοιτάτε. Αφήστε τα να υπάρχουν όμως. Γιατί ρε παιδί μου, και εμάς μας χαλάνε άλλα πράγματα την αισθητική, αλλά δεν ερχόμαστε με τα στυλιάρια να σας σπάσουμε το κεφάλι.
Δεν ξέρω ρε εσύ που πάει αυτό το πράγμα με τη βία. Πολύ βία ρε παιδιά. Και μετά έρχεται δεύτερο γεγονός, 2 μέρες μετά, ακόμα πιο κουλό. Έχει κάνει η Ελίνα Ψίκου, μια Ελληνίδα σκηνοθέτης, ένα ντοκιμαντέρ, το οποίο λέγεται Αδέσποτα Κορμιά. Αυτές τις ημέρες τρέχει στη Θεσσαλονίκη το φεστιβάλ ντοκιμαντέρ, που είναι ρε παιδί μου το μεγαλύτερο φεστιβάλ ντοκιμαντέρ στη χώρα. Και καλό φεστιβάλ από ό,τι ξέρω, δεν έχω πάει ποτέ δυστυχώς. Τέλος πάντων, και έχει φτιαχτεί μια αφίσα για αυτή την ταινία, για τα Αδέσποτα Κορμιά, που ουσιαστικά είναι η γνωστή εικόνα του εσταυρωμένου, αλλά αντί για να είναι ο Χριστός σταυρωμένος, είναι η Παναγία και το σώμα της είναι βασικά γυμνόστιθη και έγκυος στο Χριστό. Είναι μια αφίσα η οποία νομίζω ότι κάπως εξυπηρετεί ρε παιδί μου το θέμα της ταινίας, που έχει να κάνει με τις αμβλώσεις και με την αυτοδιάθεση του γυναικείου σώματος. Προσωπικά δεν με τρελαίνει σαν αφίσα, προφανώς και είναι φτιαγμένη για να προκαλέσει το μάτι, όχι τη βία. Είναι φτιαγμένη για να προκαλέσει το μάτι, ρε παιδί μου, να πέσει το μάτι σου πάνω και να την προσέξεις. Θα την προσέξεις. Αλλά ότι έχει γίνει πάλι 2 μέρες μετά την επίθεση του όχλου στα 2 παιδιά, έχει γίνει θέμα πάλι ότι υπάρχει κίνδυνος να γίνει επίθεση από κάποιον άλλον όχλο ή από τον ίδιο όχλο στην αφίσα μιας ταινίας. Δεν ξέρω παιδιά, εμένα με τρελαίνει αυτό το πράγμα. Και όλο αυτό καταλήγει, αυτή τη στιγμή Τρίτη είναι 10 παρά, τώρα νομίζω προβάλλεται η ταινία, αυτή την ώρα που ηχογραφώ. Προκάλεσε όλο αυτό την ανάγκη να υπάρχει αστυνομική παρουσία για να προστατέψει την προβολή. Δηλαδή ζούμε σε αυτή τη χώρα που άμα δώσεις το πάτημα στην εκκλησία να προσβληθεί, η εκκλησία ξεκάθαρα βγάζει τα σκυλιά της. Τα αφήνει άλυτα και τους λέει φάτε τους, γιατί όλο αυτό παιδιά δεν παίζει να μην είναι από την εκκλησία. Και δεν εννοώ σε επίσημο επίπεδο, αλλά μέσα στην εκκλησία υπάρχουν κύκλοι που είναι ρε παιδί μου εγκληματικοί. Ή γύρω από την εκκλησία τέλος πάντων. Θα θυμάστε ίσως τι είχε γίνει πριν από κάποια χρόνια, πριν από καμιά δεκαετία περίπου, με μια παράσταση που λεγόταν Corpus Christi στο Χιτήριο, που είχε κατέβει η παράσταση ή είχε τέλος πάντων κινδυνεύσει να κατέβει. Νομίζω είχε κατέβει τελικά. Επειδή είχε κάθε βράδυ απ' έξω κόσμο να διαμαρτύρεται με το σταυρό στο χέρι τι πράγματα είναι αυτά. Και κάθε φορά που συμβαίνει κάτι τέτοιο ρε παιδί μου, ντρέπομαι για τον τόπο που ζω. Ντρέπομαι για τον τόπο που ζω. Και τίποτα, φαίνεται ότι αντί να πηγαίνουμε μπροστά, πηγαίνουμε πίσω. Όλο και πιο πίσω. Να μπει κι άλλος θρησκευτικός εξτρεμισμός, ας πούμε, κι άλλα φασισταριά, να μπουν να κάνουν κουμάντο. Πίσω, πόσο πίσω θα πάει αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, δημοσιεύτηκε και μια απάντηση από τη Γενική Διευθύντρια του Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, από την Ελίζ Ζαλαντό, στο Μητροπολίτη της Θεσσαλονίκης, που δεν είναι πια ο άνθιμος, είναι ο Φιλόθεος, που ουσιαστικά η γυναίκα λέει το αυτονόητο, ότι να σας πω κάτι, και εγώ βλέπω πράγματα που δεν μου αρέσουν. Και εγώ ακούω απόψεις που δεν μου αρέσουν, που πάνε κόντρα με τις δικές μου. Αλλά δεν ζητάω ούτε απαγόρευση, ούτε απόσυρση, ούτε να ψοφήσετε, δεν ζητάω τίποτα τέτοιο. Μπορούμε να υπάρχουμε όλοι μαζί, ο καθένας να έχει την άποψή του, την αισθητική του, την πίστη του, χωρίς να απαιτεί από τον άλλο να εξαφανιστεί, να σταματήσει να υπάρχει. Είναι τόσο απλό αυτό το πράγμα. Αλλά είναι και τελείως εμφανές ότι απομακρυνόμαστε συνέχεια από αυτό, από αυτή την ιδέα. Τέλος πάντων, να στο διάλογο βραδιάτικα, εκνευρίστηκα που τα ξανασκέφτομαι και τα λέω τώρα. Όπως και να έχει, το ηθικό δίδαγμα είναι, παιδιά, αφήστε τους ανθρώπους να κάνουν ό,τι γουστάρουν, στο βαθμό που δεν σας εμποδίζουν να κάνετε εσείς ό,τι γουστάρετε, εκτός αν αυτό που γουστάρετε είναι να σκοτώνετε κόσμο, να απαγορεύετε έργα τέχνης και τέτοια. Εκεί θα σας εμποδίσουμε, λυπάμαι. Και το πιο τρελό είναι ότι αυτοί που προσβάλλονται περισσότερο από το τραγούδι της Μαρίνας Σάτι, εδώ που τα λέμε παιδιά, είναι μάλλον οι γονείς αυτών των παιδιών που κάναν την επίθεση στα άλλα παιδιά. Έχω μια τέτοια ιδέα στο κεφάλι μου και νομίζω είμαι σωστός. Και για να το κάνω πιο κατανοητό, θα προσπαθήσω τέλος πάντων, έχω ένα πρόβλημα με τους θεματοφύλακες ρε παιδί μου. Έχω ένα πρόβλημα με τη θεματοφυλακή. Να προστατέψουμε την ηθική, να προστατέψουμε την ελληνική μουσική, να προστατέψουμε. Όχι, αυτά, ό,τι είναι θα προστατευτεί μόνο του. Κάποια πράγματα θα σταματήσουν να είναι προστατευμένα και θα εξελιχθούν και θα γίνουν κάτι άλλο και χωνέψτε το.
Γιατί για άλλη μια φορά σε αυτό το podcast, στη διάρκεια αυτών των επεισόδιων, θα πω ο κόσμος, παιδιά, αλλάζει, εξελίσσεται, προχωράει. Γιατί άμα δεν εξελισσόταν, παιδιά, θα ζωγραφίζαμε ακόμα βουβάλια στα σπήλαια και θα θαυμάζαμε τους κεραυνούς σαν θεούς, σαν Ατανοδίας. Αλλά δεν είμαστε εκεί. Για κάποιο λόγο δεν είμαστε εκεί. Και για κάποιο λόγο πρέπει να πάμε και παρακάτω από αυτό που είμαστε τώρα. Και κάπως έτσι, άλλο ένα επεισόδιο του Ας το δούμε και αυτό φτάνει στο τέλος του. Γράψτε μου τα σχόλιά σας, στείλτε μου τα μηνύματά σας, να ξέρω ότι ακούτε και κάπως αλληλεπιδρούμε σε αυτό. Μην ξεχνάτε να ακολουθείτε το Ας το δούμε και αυτό στο Spotify, στο Apple Podcasts, να κάνετε μια εγγραφή στο YouTube και ό,τι άλλο σας φωτίσει όποιος θεός πιστεύετε. Και εμείς θα τα ξαναπούμε την επόμενη Πέμπτη. Μέχρι τότε,